Εδώ καλά είμαι. Είμαι ο Τίλο, είμαι 30 ετών και είμαι επαγγελματίας pro gamer. Ελπίζω να με γυαλίζω. Είμαι η Νίνα, είμαι 28 χρονών και είμαι streamer gamer. Μια γυναίκα με καταλαβαίνει. Όταν μου λένε το παιχνίδι για 10χρονα, δεν μπορώ. Τη αφήνω στο AFK. Ήθος όταν βγαίνω πρώτο ραντεβού δεν υπάρχει δεύτερο. Δεν ξέρω. Μάλλον δεν αντέχουν μια γυναίκα να κάνει carry το παιχνίδι τους. Και για πες, με τι ασχολείσαι? Είμαι streamer σε video games. Το λεπτό, guys. Με τι λάγκαρο τώρα. Εσύ με τι ασχολείσαι? Είμαι επαγγελματίας pro gamer. Α, κάποιος με τρολάρει τώρα. Θα μπορούσαμε δηλαδή αντί για δείπνο να ήμασταν 1v1 στο gamer που έχω σπίτι μου. Πάρτε μαθήματα, guys. Έτσι παίζει το παιχνίδι. Θα μπορούσαμε, αλλά δεν παίζει με κουμπάδες. Πήρε πολύ αέρα. Έπρεπε να φάει λίγο νερό. Όλοι ξέρουν τι μου βγάλω το παιχνίδι μου. Αν μου δώσει μια ευκαιρία, θα το καταλάβει. Τίλο respawn. Back to the game, baby. Ωραία, σου έχω ερώτηση. Εάν μαλώναμε και ήθελα να ζητήσει συγγνώμη, πώς θα το έκανες? Εύκολο. Θα σου έπαιρνα από u.gr 12 πριν επεξεργαστή με υδρόψυξη και RGB fans. Οθόνη 34, πληκτρολόγιο με rapid trigger switches, wireless headset και gaming καρέκλα, εργονομική, αραγματική. Game over, μάγκες. Είναι έτοιμο για δεύτερο ραντεβού και δεν το ξέρει. Σκέφτομαι, αν πάμε 1v1 και με κερδίσει, ίσως ξαναβγούμε. Πάμε στο επόμενο level. Πάμε στο game room μου. Όχι, εσύ θα πας σπίτι σου και εγώ θα πάω σπίτι με το καινούργιο setup που θα μου πάρει. Κάτσε ρε, εσύ ακόμα δεν γνωριστήκαμε τέτοιο δώρο. Άμα θες να παίζεις τέτοιο game, έτσι παίζεται. Μάλλον δεν έχεις πάρει το update ότι παίζουν Black Friday deals στο u.gr. Ciao.